Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε καλά? Σήμερα θα σας μάθω πώς να κάνουμε κάτι βραχιολάκια από λαστιχάκια, αυτά εδώ. Ναι, τα πλέκεις και κάνεις βραχιολάκια και θα σας μάθω σήμερα. Καταρχήν, ελπίζω να ήταν καλή σας μέρα σήμερα, γιατί είναι καθαρή Δευτέρα. Πρώτον, περιμένετε να το... Ωραία. Έχεις ένα λαστιχάκι, το κάνεις έτσι και κάνεις ένα χ έτσι. Ωραία. Ύστερα παίρνεις άλλο χρώμα, το βάζεις έτσι από πάνω του και ξανακάνεις άλλο ένα χρώμα από πάνω από το άσπρο. Και τώρα που βάλαμε, παίρνουμε από το κάτω αυτό εδώ, δείτε, αυτό εδώ, και το παίρνουμε έτσι και από την άλλη. Και τώρα βάλουμε, βασικά μπορείς να κάνεις και τριπλό και διπλό και τετραπλό, ό,τι θέλεις, αλλά εγώ κάνω διπλό τώρα, γιατί με δυσκολεύουν λίγο τα άλλα. Μπορείς να κάνεις με διάφορα χρώματα, όποια χρώματα θέλεις. Μπορείς να τα βρεις στο Public, στο Jumbo, μπορείς να τα βρεις σχεδόν παντού. Ωραία. Τώρα που βάλαμε αυτό εδώ στη μέση, που το βγάλαμε από εδώ, τώρα βάζουμε ένα άλλο χρώμα από πάνω και κάνουμε το άσπρο. Περίμενε, γιατί είναι και λίγο δύσκολο. Ωραία. Περιμένετε. Να το πάρνεις και το βάζεις εδώ. Και από την άλλη. Και τώρα. Περιμένετε. Τώρα έχουμε ένα πράγμα, αυτό το πράσινο εδώ. Ωραία. Το πάρνεις και αυτό εδώ, το παίρνεις αυτό κάτω και το βάλεις στον αντίχειρά σου, έτσι. Το έχεις. Τώρα έχουμε μπλε και πράσινο στο πράγμα. Εγώ θα βάλω ροζ, μοβ, τι είναι. Και παίρνεις και το πράσινο, να το, και το βάζεις ξανά και από την άλλη το πράσινο. Και τώρα βάζεις όποιο να είναι, δεν μας νοιάζει αυτό. Το θέμα είναι να σας μάθω. Περιμένετε, γιατί πάει και πάνω, όταν πάει και πάνω, και πρέπει να το βάζω κάτω για να μην φύγει. Τώρα βάζω πάλι μπλε. Εντάξει παιδιά, κάνουμε πάλι το γαλάζιο αυτό και το βάζουμε ξανά. Έτσι, έτσι και έτσι. Εντάξει, τώρα δεν έχω πολλά. Θα παραγγείλω και θα κάνουμε παραπάνω βίντεο. Ναι, και θα ήθελα να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τι χρώματα θέλετε να σας κάνω. Αλλά όχι πολύ περίπλοκα, γιατί δεν είναι και σε όλα. Δηλαδή μην μου βάλετε ασημίν, τέλος πάντων. Για παράδειγμα, μην μου βάλετε χρυσό. Βάλετε μου ή πράσινο ή άσπρο, μπλε, γαλάζιο, ροζ απαλό, βασικά το πορτοκαλί είναι ένα, γι' αυτό όχι, μοβ, ούτε το μοβ μου βάλετε. Και έχουμε και κάποια σαν πρελόκ, που μπορείς να τα βάλεις. Έχεις ένα πράγμα εδώ και τα βάζεις σε αυτό εδώ που κλείνει, υποτίθεται. Τώρα να βρω. Να το. Είναι διάφανα και βάζεις, έχει και άλλο είδος. Να το.
εδώ, αλλά έχει και πολλά άλλα χρώματα. Τώρα δεν θα βάλουμε αυτό και θα μου γράψετε κάτω στα σχόλια τι χρώματα που σας είπα τώρα. Ωραία. Έχουμε ροζ που κάτω και μπλε, άρα βάζουμε. Όταν λέω άρα δεν είναι μια στρατηγική για μένα, ενώ απλά βάζω ό,τι να είναι, για να το ξεκαθαρίσω αυτό. Αλλά μπορείς να βάλεις και συγκεκριμένα χρώματα. Όπως μπορείς να βάλεις πράσινο και άσπρο, μπορείς να βάλεις μπλε και άσπρο, μπορείς να βάλεις πράσινο και άσπρο, γαλάζιο με πράσινο. Πολλά συνδυασμούς μπορείς να βάλεις. Εγώ μου μάθαν κάποιοι φίλοι μου από το σχολείο αυτό να κάνουν και στην πορεία τα μάθα μόνος μου όλα. Ωραία. Τώρα βάζουμε και από την άλλη κάνουμε και από την άλλη το ίδιο. Το ροζ μπαίνει, γιατί είναι και λίγο δύσκολο. Ώσπου να το βάλω, εγώ σήμερα έκανα χαρταετό. Βασικά είχαμε πολλούς συγγενείς μου και ο δικός μας ήταν ο πιο ψηλός. Μας βοήθησε ένας συγγενής μου, ένας θείος μου, και το κάνα πάρα πολύ ψηλά. Αλλολίω να έφτανε και ένα αεροπλάνο που πέρασε από πάνω. Ωραία. Άρα έχουμε το άσπρο. Βάζουμε το μπλε από πάνω, όπως και την άλλη. Έτσι. Και συνεχίζεις. Ωραία. Να το πάρουμε λίγο κάτω. Να. Όχι. Έτσι. Και έτσι. Φυσικά. Ωραία. Τώρα θα πάρω ένα μοβ που είναι, έχει άλλο ένα, άρα είναι δύο. Θα βάλω έτσι, έτσι, ωραία. Άρα το κάνουμε έτσι. Δεν είναι αυτά που μπρέχτηκαν και το κάνεις. Όσο είναι, όπως εμένα, είναι λίγο μεγάλο αυτό το διάστημα. Δάμε. Και πρέπει να πάρω λίγη ώρα για να βάλω πολλά, γιατί μπορεί να βάλεις λίγα, αλλά θα σου φύγει το χέρι σου και μπορεί να κοπεί το αίμα σου. Γι' αυτό κάνουμε όσον είναι το χέρι μας. Δεν κάνουμε πελάρες για να κοπεί το αίμα μας. Και άμα δεις ότι είναι λίγο μικρό και θέλεις να το φορείς κάθε μέρα, όλη μέρα, άμα δεις και σε φύγει, να το αλλάζεις σε θέση. Μπορείς να το βάλεις στο αριστερό σου, ύστερα στο εξής σου, πορύποδα, όπου θέλεις. Απλά να μην κάνεις πελάρες. Ωραία. Είναι έτσι και έτσι και έτσι. Επειδή θα πάρει πολύ ώρα το βίντεο, θα κάνω άλλο λίγα και απλά θα το κλείσω για να δείτε πώς το κλείνουμε. Και μετά που θα παραγγείλω και τα άλλα, θα σας δείξω πώς κάνετε, πώς βάλετε γράμματα, γιατί μπορείτε να βάλετε και γράμματα. Μπορείτε να βάλετε από όλα. Θα παραγγείλω και πουτούτα πράγματα, πουτούτα λαστιχάκια και που φωτίζουν τη νύχτα και θα σας δείξω. Τώρα θα σας δείξω πώς, βασικά όχι, θα το συνεχίσω και sitten θα σας δείξω πώς κλείνει. Ωραία, το βάζουμε και από την άλλη. Άλλο λίγο θα βάλω άλλο λίγα και θα σας δείξω το τέλος, για να μην μας πάρει πολύ ώρα το βίντεο. Και μπορεί να κάνω και live, αλλά
σε λίγες ημέρες για να οργανωθώ. Ωραία, οκ. Και βάζουμε έτσι, έτσι και περιμένετε. Όπας. Γιατί τώρα δεν πιάνετε, θέλει τσιμπίδα. Αλλά το νύχι μου είναι τσιμπίδα. Πάνω. Επιτέλους το πήρα. Όσο δεν ξέρετε, είμαι Κύπριος, αλλά μιλώ έτσι γιατί δεν θα καταλαβαίνετε τίποτε. Γιατί πιο πολύ λογικά που το βλέπουν είναι από την Ελλάδα. Λογικά, δεν ξέρω τι το θωρείς, τι θωρείτε τα βίντεο μου. Ωραία. Και βάζουμε και όπως σας έδειξα. Sorry αν θωρώ από ποδά, γιατί η κάμερα είναι εδώ, εκεί που βλέπω τώρα, και δεν μπορώ, θωρώ τον εαυτό μου. Εκεί είναι η κάμερα, αλλά δεν μπορώ να βλέπω αυτή την κάμερα συνέχεια. Πρέπει να βλέπω και τι σας δείχνω. Εντάξει. Sorry. Ωραία. Πρέπει να το βάλω λίγο πιο κάτω γιατί θα φύγει. Και βάζουμε και το άλλο μπλε. Να το. Αυτό και το βάζουμε έτσι. Ωραία. Παίρνουμε το πορτοκάλι. Όχι, περίμενα. Βάζουμε αυτό το ροζ. Βάλουμε το πρασινάκι και το βάζουμε όπως και τα άλλα. Ωραία. Και τώρα βάζουμε το πορτοκαλί που είναι ένα. Τώρα βάζουμε αυτό το πράσινο από πάνω και αυτό εδώ, έτσι. Και τώρα παίρνουμε άλλο μοβ, έτσι, αυτό εδώ το μοβ. Αλλά άμα πάρετε αυτά τα λαστιχάκια, βασικά λέγονται plexiflexi. Αλλά έχουν και άλλες μάρκες που μπορείς να πάρεις αυτά τα λαστιχάκια. Αυτά είναι plexiflexi, αλλά τα plexiflexi είναι η κανονική τους μάρκα και είναι λίγο ακριβά. Γι' αυτό μπορείτε να πάρετε και από άλλες μάρκες που είναι λίγο πιο φθηνές. Ό,τι μπορείτε. Και δεν είναι χωρί αυτό, να ξέρετε, απλά σας λέω. Ωραία. Σας βάζουμε και αυτό το μοβ και βάζουμε το πράσινο και αυτό. Ωραία. Τώρα θα βάλω άλλο λίγα και θα σας δείξω το τέλος. Βάλουμε και αυτό και βάζουμε και αυτό. Θα κάνω λίγο γρήγορα τώρα, δεν σας μιλώ πολύ. Όχι, αυτό και αυτό. Κάτσε κάτω. Ωραία. Βασικά δεν μπορείτε ούτε να μου πείτε το ροζαπαλό, γιατί μου είναι ένα. Δείτε. Περιμένετε. Μου είναι ένα. Α, όχι, δύο. Αυτό είναι κανονικό ροζ και το απαλό ροζ είναι έτσι. Περίμενα να φύγει το άσπρο. Έτσι. Εντάξει. Ωραία. Θα βάλουμε ένα άσπρο, γιατί δεν βάλαμε και πολύ άσπρα. 3 βάλαμε. Όχι, 4. Και αυτό είναι το πέμπτο. Ωραία. Ωραία. Τώρα θα σας δείξω το τέλος. Δείτε τι ωραίο λασιχάκι. Τώρα βάζετε, επειδή αυτά εδώ πρέπει να τα βάζετε σε
Αλλά να προσέχετε στο τέλος, γιατί μπορεί να σας φύγει και να το χάσετε. Εντάξει, ωραία. Πάρουμε αυτό εδώ. Για δείτε, είναι έτσι. Έτσι. Ωραία. Και βάζουμε τώρα, παίρνουμε και το ροζ για να μείνει ένα και βάζουμε από πάνω. Τώρα, στον αντίχειρά μας το βγάζουμε με πολύ μεγάλη προσοχή, να προσέχετε, ή μπορεί να σας το κρατά κάποιος, αν δεν μπορείτε έτσι, και το βάζουμε έτσι. Περιμένετε. Ωραία. Όχι. Το έβαλα. Βάτω. Έτσι. Και τώρα τραβάτε και αυτά. Το ένα πρώτα. Το άλλο βάλετε λίγο κάτω για να μην βγει. Και κρατάς αυτό. Και με πολύ μεγάλη προσοχή βάλεις και το άλλο. Άμα δείτε και δεν μπαίνει, κουντήστε το δυνατά για να πει. Ωραία, τώρα πιάνετε και το άλλο άσπρο που έβαλα. Και τώρα, αυτό που βάλατε το ένα, βάλετε και το άλλο. Να ξέρετε, ένα το. Τελείωσε. Και το βάζεις. Δείτε, πολύ ωραίο. Αλλά με σφίγγει λίγο τώρα. Αλλά θα το χαλάσω για να μην χάσω άλλα. Οκ. Αυτό ήταν, παιδιά. Αλλά μπορείτε να βάλετε και με άλλα. Το άλλο βίντεο που θα κάνω με λαστιχάκια θα σας δείξω με το άλλο κλείσιμο. Οκ. Και λίγα το άλλο βίντεο θα παραγγείλω και τα άλλα. Μπορεί να έρθουν. Μπορεί. Δεν ξέρω. Ωραία. Δείτε πόσο ωραίο. Είδατε. Ωραία. Προσπαθήστε να κάνετε και σας παρακαλώ στείλτε μου σχόλια από κάτω τι χρώματα θέλετε να σας κάνω. Οκ. Κάντε like, κάντε subscribe, κάντε και σχόλια σας παρακαλώ και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye!